Hi guys, ήρθαμε στη Ισπανία τώρα, το vlog συνεχίζεται. Θα δείτε και άλλα σημεία τα οποία θα πάμε αργότερα. Βασικά η τελευταία μας στάση είναι η Ήμπιζα, χάσαμε ήδη δυστυχώς 2 στάσεις. Τι? Βαρκελόνη είναι η τελευταία στάση. Α, η Βαρκελόνη. Ναι, αύριο φτάνουμε στην Ήμπιζα. Ωραία, έτσι. Αύριο φτάνουμε στην Ήμπιζα, θα σας δείξουμε και από εκεί βιντεάκια. Η τελευταία μας στάση είναι στη Βαρκελόνη. Δυστυχώς στο Μαρόκο δεν μπορέσαμε να κατέβουμε διότι είχε απέσιο καιρό, δυστυχώς. Αλλά see you στα επόμενα βίντεο. Γεια σας και πάλι παιδιά, αφού γυρίσαμε από τη βολτούλα μας, ήρθαμε να κάτσουμε στο μπαλκονάκι μας να ξεκουραστούμε λιγάκι. Εδώ είναι η θέα, ορίστε. Πολύ ευγενικό προσωπικό, μας δώσανε και ένα κοκτέιλ, το οποίο είναι αυτό, αλλά βέβαια χωρίς αλκοόλ. Οπότε see you guys, στην υγεία σας τα πιω και στην υγεία όλων των ανθρώπων.